Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ γρήγορο βίντεο, γιατί πρέπει αυτό εδώ πέρα το μικρό το κορτσάκι να πάει στην θέση του και θα το βάλουμε σε αυτό εδώ πέρα το πιάτο, βασικά είναι βαθύ πιάτο, που μας έχει μείνει από τότε που χάλασε ο Εμιονίτης. Θλιβερό. Αλλά ναι, θα κάνουμε αυτό σήμερα. Θα ξεκινήσω κατευθείαν, δεν θα πάρει πάρα πολύ ώρα φαντάζομαι, επίσης φαντάζομαι ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το Golden Honey, η μαύρη εκδοχή του, βλέπουμε ότι έχει σκούρο πράσινο. Εδώ υπάρχει και η κανονική, η Golden Honey, μισό λεπτό. Είναι αυτή εδώ πέρα, βλέπουμε την διαφορά. Κάποια στιγμή και αυτό το φυτό πρέπει να κάνει μια αλλαγή, διότι δεν θα χωράει για πολύ ακόμα μέσα σε αυτό το βάζο. Πώς τα έχετε κάνει εδώ πέρα τώρα? Λοιπόν, οπότε γι' αυτό κατευθείαν επέλεξα σε αυτήν να βάλω ένα δοχείο το οποίο να είναι φαρδί και να έχει μεγάλο άνοιγμα. Η αλήθεια είναι ότι μου έχουν μείνει κάποια φυτά που θέλουν μεταφύτευση. Νομίζω ότι δεν έχω τα κατάλληλα δοχεία αυτή τη στιγμή για τα φυτά τα συγκεκριμένα τα οποία θέλουν μεταφύτευση. Οπότε μου μένουν ακόμα κάποιες τέτοιες δουλίτσες για τα φυτά που είναι ήδη στη συλλογή, εννοώ δηλαδή. Και επίσης, δεν ξέρω πότε, αλλά το σκέφτομαι πολύ σοβαρά, ίσως κάποια στιγμή να κάνω μια μεγάλη παραγγελία από κάποια φυτά που θέλω από κάποιο site του εξωτερικού. Το σκέφτομαι τώρα τελευταία αρκετά πιο συχνά, διότι δεν ξέρω αν αγοράζετε εσείς γενικά από το εξωτερικό, αλλά από το εξωτερικό είναι πολλά τα μεταφορικά και συνήθως για την Ελλάδα έχουν κάποιο αρκετά υψηλό χρηματικό όριο για να βγουν δωρεάν τα μεταφορικά. Το οποίο συμβαίνει για κάποιο λόγο μόνο για την Ελλάδα. Οι υπόλοιπες χώρες είναι πολύ πιο φθηνές, πολύ πιο χαμηλό το όριο των χρημάτων για τα δωρεάν μεταφορικά. Οπότε ναι, κάποια στιγμή σκέφτομαι κάτι έτσι λίγο πιο extravagant, κυρίως για φυτά τα οποία δεν έχουμε στην Ελλάδα, που δεν μπορώ να βρω εύκολα εδώ πέρα. Δεν θα πάω, ας πούμε, τώρα από το εξωτερικό να πάρω κάτι που μπορώ να βρω εδώ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος και ίσα ίσα κιόλας που θέλω να ενδυναμώνουμε την τοπική αγορά και την ελληνική αγορά. Λοιπόν, να βγάλω το πολύ χώμα. Εντάξει, πολύ ευαίσθητες οι ριζούλες, δεν ξέρω γιατί. Συνήθως οι σανσιβιέρες έχουν λίγο πιο... Οι πρώην σανσιβιέρες έχουν λίγο πιο δυνατές ρίζες. Αυτή την τριχιά δεν μπορώ. Δεν θέλω να το πιέσω άλλο. Θα πάω να το κάνω με νερό, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί βλέπω ότι μου σπάνε πολλές ριζούλες. Ναι, και δεν θέλω άλλο να το ταλαιπωρήσω. Έσπασα κι άλλη. Ναι, όχι, θα σταματήσω εδώ πέρα με το ξυλάκι και θα πάω καλύτερα να το κάνω με το νερό στο μπάνιο. Οπότε επανέρχομαι σε λίγο. Λοιπόν, έτοιμο. Κάναμε ένα πολύ καλό μπάνιο.
Εγώ θέλω λίγο να καθαρίσω το φυτό. Να μην έχει χώματα. Γενικά όταν ασχολείστε με πρώην σανσιβιέριες τέλος πάντων, θα προσέχετε πολύ να μην σπάτε αυτές εδώ πέρα τις κορυφούλες που έχει, που είναι σαν αγκαθάκια, που δεν είναι αγκαθάκια, αλλά θα προσέχετε να μην σπάτε, γιατί αυτές οι κορυφές έχουν όλες τις ορμόνες που χρειάζεται αυτό το συγκεκριμένο φύλλο τέλος πάντων για να αυξηθεί. Αν σπάσει αυτό εδώ πέρα το κερατάκι, τότε αυτό το φύλλο θα σταματήσει να μεγαλώνει. Αυτές οι ποικιλίες που είναι τέτοιου τύπου ίσως δεν έχουν τόσο πολύ μεγάλο θέμα, αλλά για τις κανονικές τις σανσιβιέριες, τις πρώην σανσιβιέριες που έχουν αυτό το ύψος στο φύλλο, αν σπάσει αυτή η κορυφούλα, τότε το φύλλο θα σταματήσει να ψηλώνει. Οπότε έχετε το αυτό υπόψη σας. Λοιπόν, εννοείται θα μεταφέρουμε σε πον. Έχω εδώ πέρα πον. Κατευθείαν. Πάρα πολύ ωραία. Τελικά έχω παραπάνω πόνο από ό,τι νόμιζα. Ωραία. Ωραία. Λίγο ακόμα. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Πολύ μου αρέσει. Μπράβο. Ναι, οπότε κάποια στιγμή θα πρέπει και την άλλη να τη βάλουμε σε κάτι λίγο πιο ανοιχτό. Να πάρει τον χώρο της. Λοιπόν, βγάζει καινούργιο εδώ πέρα μέσα φιλεράκι. Είμαι πολύ περίεργη να δω πώς βγει και φαντάζομαι ότι παρατηρήσατε ότι βγάζει και μωρό. Γιατί εν τέλει αυτό κάνουν αυτού του τύπου τα φυτά. Πετάνε μωρά γύρω-γύρω. Και ενώ στην αρχή νόμιζα, όπως έχουμε ξαναπεί, ότι μπορούσα να έχω ένα στο κέντρο,
Εν τέλει αυτό δεν γίνεται, γιατί πετάνε γύρω-γύρω και στη πραγματικότητα δημιουργείται ένα μπουκέτο. Οπότε κάπως έτσι είναι αυτών των φυτών η ανάπτυξη και αναγκαστικά θα πρέπει να πάμε με αυτό. Εγώ στην αρχή δεν ήθελα, αλλά εν τέλει πρέπει να πάμε με αυτό. Οπότε, αυτό για σήμερα, μια γρήγορη μεταφύτευση. Μια χαρά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας κρατήσαμε έτσι μια σύντομη παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!